Η μικρανία είναι ένα υποτιμημένο πρόβλημα, το οποίο όμως πάσχει περίπου το 10% του πληθυσμού. 10% του πληθυσμού δηλαδή έχει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο μια μορφή αναπηρίας λόγω καθημερινών πονοκεφάλων. Για αυτούς τους ασθενείς, οι ως τώρα θεραπείες πολλές φορές ήταν απογοητευτικές και καταλήγαμε και εμείς σε θεραπευτικό αδιέξοδο. Για αυτούς λοιπόν, τα τελευταία χρόνια έχει συμβεί μια επανάσταση, καθώς έχουν κυκλοφορήσει και γίνει ευρέως διαδεδομένες νέες θεραπείες που στοχεύουν ένα ειδικό μόριο, το CGRP, και οι οποίες πραγματικά βοηθούν τους ασθενείς και δεν έχουν ουσιαστικά σχεδόν καμία παρενέργεια. Πρόσφατα στην Ελλάδα κυκλοφόρησαν μια νέα κατηγορία φαρμάκων που λέγονται Gepants. Αυτά είναι χαπάκια, μικρά μόρια που στοχεύουν το CGRP και τα οποία είναι από του στόματος. Λαμβάνονται από του στόματος, ενώ μέχρι τώρα οι θεραπείες που είχαμε ήταν σε ενέσιμη μορφή. Αυτά προβλέπεται να φέρουν ακόμα μεγαλύτερη βελτίωση στην ποιότητα ζωής αυτών των ανθρώπων, καθώς πάνω από το 50% αυτών που τα λαμβάνουν εμφανίζουν ουσιαστική βελτίωση. Για πρώτη φορά, από το 2026, κάποια από αυτά τα Gepants έχουν ενταχθεί και ως αποζημιούμενα φάρμακα από τον ΕΟΠΗ, γεγονός που θα διευκολύνει την πρόσβαση σε αρκετούς ασθενείς.